Σκέφτομαι πολύ όλα αυτά που έχω δει, όλα αυτά που έχω κάνει, όσα έχουν υποθεί. Αυτούς που εξαιτίας μου θα έχουν πληγωθεί. Γιατί είμαι καλό παιδί που δεν ξέρει πώς να φερθεί. Πώς γίνεται να μου ζητάς το να σου ανοιχτό, όταν όλοι στον κύκλο μου με θέλουνε κλειστό. Όταν θα σε τρομάξω με όλα αυτά που θα σου πω. Δεν σε κατηγορώ μωρό, είναι φυσιολογικό. Δεν ξέρουνε πως είναι στο ταβάνι να μιλάς, να κλαις το μαξιλάρι, να βαράς και να ξεσπάς. Να νιώθεις πως διαλύεις κάθε τι που ακουμπάς. Να βγαίνεις μεθυσμένος και να μην ξέρεις που πας. Τόσο στο κεφάλι μου από μικρό παιδί. Σκηνικά, μαχαιριές, για πυροβολισμοί. Ψυχολογικά, μέσα στην ψυχή, η βία γλώσσα της αγάπης και ο εχθρός θα αγαπηθεί. Θέλεις να σου πω γιατί νιώθω τόσο πόνο? Γιατί όσοι αγάπησα με έχουν αφήσει μόνο. Χάνομαι και χάνονται, γι' αυτό μετά παγώνω. Μα ό,τι και να κάνω πίσω δεν γυρνάω το χρόνο. Θυμωμένος, γενικά, πληγωμένος ειδικά. Μπασταρδά που με πονέσανε το πάθανε διπλά. Τόσο μίσος στην καρδιά όταν βγει όλα καλά. Για εμένα και για σας μέσα στο στόμα που τσανά. Τώρα δεν είναι θύμα, θύμα είναι οι εχθροί. Τώρα πια γαμάω όποιον θέλει να αναμετρηθεί. Τώρα πια έτσι εκφράζομαι. Δεν είμαι παιδί, τώρα πια όποιος γουστάρει μπες σας έρθει να με βρει. Δεν έκανα γενέθλια όταν ήμουν μικρός. Δεν έκανα Χριστούγεννα οικογενειακός. Δεν είχα ένα φίλο που να είναι αληθινός. Δεν έζησα όπως έζησε ο κάθε πουτάνας γιος. Δεν ήμουνα καλά, κρατούσα μυστικά. Δεν μπορούσα να έχω κοπέλα κι ούτε είχα λεφτά. Δεν έβγαινα συχνά, τέτοια ρούχα φοράγα. Τώρα βγαίνω χωρίς μπλούζα για τραμπούκ έξω συχνά. Μέσα σε 3 χρόνια έφτασα στην κορυφή. Πρώτο χρόνο φοβισμένο, πιεσμένο σαν παιδί. Στο δεύτερο με θύμωσαν και βγήκε η οργή. Και στον τρίτο τώρα με φωνάζουνε ψυχοπαθή.